Καλησπέρα, άλλο βιντεάκι με τον Γιάννη και τον Νέμο. Λοιπόν, το σημερινό βιντεάκι είναι το τρίτο σε σειρά από τα 4 βίντεο που σας έχω υποσχεθεί ότι θα κάνω για συγκεκριμένα είδη παπαγάλων. Στο σημερινό αποφασίσαμε να κάνουμε τα δικά σας comment σχετικά με τα μπάτζι. Οπότε θα πούμε μερικά αστεία γεγονότα για αυτούς τους μικρούς τερωτούς μας φίλους. Αλλά πριν μιλήσουμε για αυτά, να πούμε δύο μικρά πραγματάκια. Πρώτο και σημαντικότερο απ' όλα είναι, παιδιά, ο κορονοϊός. Η χώρα μας είναι στο δεύτερο κύμα κορονοϊού, το οποίο έχει έρθει με πολύ μεγαλύτερα δόντια από ό,τι ήταν το πρώτο. Οπότε πρέπει να κάνουμε όλοι μας το κομμάτι μας, έτσι ώστε να μην αρρωστήσουμε. Περιορίζετε τις διαδρομές σας έξω, φοράτε πάντα μάσκα, χρησιμοποιήστε αντισηπτικό. Είναι δύσκολες οι εποχές, είναι δύσκολα τα πράγματα, πρέπει να κάνουμε όλοι το κομμάτι μας. Τώρα, σχετικά με τα βίντεο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου, πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe να ενημερώνεστε για τα επόμενα και κοινοποίηση. Επίσης, λατρεύω πάρα πολύ να διαβάζω στα comments σας, οπότε ό,τι απορία έχετε αφήνετε έτσι και αν μπορώ να απαντήσω, θα απαντώ. Μετά, τι άλλο να πούμε. Ναι, αν θέλετε να με βοηθήσετε να αναπτυχθώ περισσότερο, σκεφτείτε να πάτε στο προφίλ μου στο YouTube και να πατήσετε πάνω δεξιά το κουμπάκι με τις δωρεές. Η οποιαδήποτε μικρή δωρεά με βοηθάει και εμένα να αναπτυχθώ. Πέρα αυτού, κάτι άλλο δεν έχω να πω, οπότε πάμε στο κανονικό το βίντεο. Όλοι μας ξέρουμε τουλάχιστον έναν άνθρωπο που έχει μπάτζι. Όποιος σκέφτεται να πάρει ένα παπαγάλο και δεν έχει τον κατάλληλο χώρο για να φιλοξενήσει ένα μεγάλο παπαγάλο, τα μπάτζι είναι η καλύτερη λύση για αυτόν. Είναι μικρά, είναι χαρούμενα, είναι πολύχρωμα ζωντανά. Πάμε να μάθουμε όμως μερικά facts για αυτά τα ζωντανά. Πρώτο γεγονός, τα μπάτζις έχουν μία τρίτη βλεφαρίδα, η οποία παρότι δεν είναι εμφανής στο γυμνό μας μάτι, κρατάει τα μάτια τους υγρά και καθαρά από οποιαδήποτε βρωμίτσα ή σκόνη ή οτιδήποτε. Δεύτερο γεγονός, έχουν τη μεγαλύτερη συχνότητα ανάσας σε στιγμή χαλάρωσης από οποιοδήποτε άλλο ζωντανό στο πλανήτη. Τα μπάτζις ανασένουν 35 με 68 φορές το λεπτό. Τρίτο, και το βρήκα πολύ ενδιαφέρον εγώ, ο ρυθμός του καρδιακού παλμού τους δεν μπορεί να μετρηθεί από δικά μας όργανα, διότι χτυπάει τρομερά γρήγορα. Ένα μπάτζι, η καρδιά του χτυπάει σε στιγμή χαλάρωσης 300 φορές το λεπτό, στο περίπου. Τέταρτο, το αρχικό χρώμα που είχαν όλα τα μπάτζι ήταν το κυτρινοπράσινο. Όλα τα υποδέλυπα χρώματα ήρθαν από γενετικές μεταλλάξεις και συγκεκριμένες άλλες γενετικές διαφορές που είχαν μεταξύ τους τα ζευγάρια. Δεν είδαμε το πρώτο μπλε μπάτζι μέχρι το 1878 περίπου. 5. Τα μπάτζις μπορούν να κουνήσουν το κάθε μάτι τους μεμονωμένα και να δουν ξεχωριστά από το κάθε μάτι. Και τώρα, στο 6. Όλοι οι παπαγάλοι έχουν φτερά, έτσι. Ποιος θα κάτσει να μετρήσει τα φτερά? Κάποιος είχε καθίσει και είχε μετρήσει τα φτερά που έχουν τα μπάτζι. Τα μπάτζι στο περίπου πάνω στο σώμα τους έχουν 3.000 φτερά. Απίστευτος αριθμός για ένα τόσο μικρό μέγεθος. Νούμερο 7. Όλοι έχουμε δει γάτες που γουργουρίζουν όταν είναι χαλαρές, χαρούμενες και τις χαϊδέψεις, έτσι δεν είναι? Ένα απίστευτο συναίσθημα. Τα μπάτζι, όπως και οι γάτες, έχουν και αυτά το δικό τους μηχανισμό χαλάρωσης, τον οποίο είναι ακουστικός ως προς τους ανθρώπους. Όταν ένα μπάτζι είναι χαλαρό, χαρούμενο και απολαμβάνει την παρέα με το αφεντικό του, τραγανίζει το ράμφος του πάνω κάτω. Νούμερο 8. Το οποίο μάλιστα ισχύει για τους περισσότερους, για όλους τους παπαγάλους. Αντίθετα με τα υποδέλυπα ζώα σε αυτόν τον πλανήτη, τα κόκαλα των παπαγάλων, για να τους δοθεί η ικανότητα να μπορούν να πετάξουν, δεν είναι γεμισμένα με κόκαλο και μυελό, είναι γεμισμένα με αέρα. Είναι hollow ή κενά. Νούμερο 9. Πράγμα το οποίο ισχύει και για τις κουκουβάγες. Λοιπόν, τα μπάτζις έχουν πολύ περισσότερα κόκαλα από ότι ένας άνθρωπος στο σπόνδυλο του λαιμού, πράγμα το οποίο τους δίνει την ικανότητα να γυρίσουν το κεφάλι τους 180 μοίρες. Απίστευτο, έτσι. Νούμερο 10, και αυτό έχει να κάνει με το πόσο εύθραυστα είναι τα μπάτζι. Σε περίπτωση που τραυματιστεί ένα μπάτζι, μπορεί να χάσει μόνο 10 με άντε το πολύ 12 σταγόνες αίματος πριν η πληγή του γίνει μοιραία για αυτό, παιδιά, και πεθάνει από την έλλειψη αίματος στο κορμί του. Νούμερο 11. Δεν ξέρω αν θα κάνω τόσα πολλά φάξεις, έτσι. Συνήθως κάνω πολύ λιγότερα. Λοιπόν, κατά την περίοδο της αναπαραγωγής, τα θηλυκά μπάτζι συσσωρεύουν κάλσιο στα κόκαλά τους, έτσι ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν τη γέννα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να κερδίζουν σε βάρος 20% της αρχικής σωματικής τους μάζας. Φανταστικό, έτσι. Νούμερο 12. Τα αυγά των μπάτζι έχουν πόρους πάνω στο κέλυφό τους, έτσι ώστε να μπορεί να μπαίνει οξυγόνο στο έμβριο
και να βγαίνει διοξίδιο του άνθρακα. Νούμερο 13. Τα μπάτζι καταλαβαίνουν ότι είναι η περίοδος αναπαραγωγής τους ακολουθώντας το μοτίβο του ήλιου καθώς και βλέποντας πόσο μεγάλη ή μικρή είναι η μέρα. Με λίγα λόγια, το χειμερινό ηλιοστάσιο. Νούμερο 14. Σε όλα τα θηλαστικά και του ανθρώπου μαζί, όταν μπαίνει αέρας μέσα μας και βγαίνει και έξω, τα πνευμόνια μας συσπάνται και διαστολούνται. Έτσι δουλεύει το όλο θέμα της αναπνοής. Στα μπάτζι όμως δεν δουλεύει κάπως έτσι. Στα μπάτζι οι μυς από το στήθος συστέλλονται και διαστέλλονται έτσι ώστε να βάλουν αέρα μέσα και να τον βγάλουν έξω. Δεν είναι τα ίδια τα πνευμόνια που κάνουν τη δουλειά, είναι οι μυς από το στήθος τους. Νούμερο 15. Τα μπάτζι, εντάξει, όχι μόνο τα μπάτζι, όλοι οι παπαγάλοι κάνουν ακαθαρσίες αρκετά συχνά. Τα μπάτζι είναι στα πιο συχνότερα, με διάρκεια ανάμεσα στις ανακαθαρσίες τους σε περίπου, θέλω να πω, 12 λεπτά. Οπότε κουράγιο. Νούμερο 16. 16, έτσι. Ναι, τέλος πάντων. Τα μπάτζι μπορούν και ακούνε συχνότητες από 400 έως και 20.000 Hz. Και το ωραίο με τα μπάτζι, μπορούν να θυμούνται αυτές τις συχνότητες και μερικές φορές να τις μιμούνται κιόλας. Αυτό σημαίνει ότι τα μπάτζις μπορούν να μάθουν να μιλάνε. Και μάλιστα θα κάνω ένα κενό εδώ πέρα, να σας βάλω ένα βιντεάκι με μπάτζι το οποίο μιλάει. Ωραίο, έτσι. Νούμερο 17. Λίγο υπομονή, παιδιά, φτάνουμε το στόχο μας, κρατηθείτε λιγάκι στο βίντεο. Λοιπόν, η ώρα στο μπάτζι. Τα μπάτζι έχουν απίστευτη όραση. Ο εγκέφαλός τους μπορεί να κάνει process έως και 150 εικόνες το δευτερόλεπτο. Μπορεί να μην ακούγονται πολλές, αλλά για σκεφτείτε ότι οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν μόνο 16 εικόνες ανά δευτερόλεπτο. Νούμερο 18. Όπως είπαμε στο νούμερο 16, τα μπάτζις μπορούν να μάθουν να μιμούνται φωνές. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, στο νούμερο 18 θα πούμε για την καθαρότητα της φωνής τους. Τα μπάτζι έχουν μια απίστευτη καθαρότητα φωνής. Μπορούν να μιλήσουν πιο καθαρά από κοκατού και μακάβο. Οπότε αν μάθετε να μιλάει το μπάτζι σας, πραγματικά θα έχετε μια πολύ ευχάριστη έκπληξη μέσα στο σπίτι σας. Γεια σου! Νούμερο 19. Το ξέρατε ότι υπάρχουν δύο διαφορετικά είδη από μπάτζι? Γιατί μου πειράζει το άχυλο? Ναι. Λοιπόν, υπάρχει το αγγλικό μπάτζι και υπάρχει το αυστραλέζικο μπάτζι. Τα αγγλικά μπάτζι είναι λίγα εκατοστά πιο μεγάλα σωματικά από την αυστραλέζικα μπάτζι και είναι τα μπάτζι τα οποία βρίσκουμε περισσότερο σε pet shops, στα σπίτια μας, είναι τα πιο διαδεδομένα μπάτζι. Ενώ τα αυστραλέζικα μπάτζι είναι στην πιο άγρια μεριά αυτών των ζωντανών. Είναι στο πιο original. Πριν το 1800 που άρχισε να γίνεται το pet trade αυτών των ζώων. Θα ανεβάσω και δύο φωτογραφίες. Αγγλικό μπάτζι, αυστραλέζικο μπάτζι. Εντάξει, δεν υπάρχει και πολύ μεγάλη διαφορά, πιστεύω. Πέρα από αυτές τις 2 ίντσες. Νούμερο 20. Κράτησα το καλύτερο για το τέλος και έχει να κάνει με την εξυπνάδα των παπαγάλων και σε αυτή την περίπτωση τον μπάτζι. Τα μπάτζι μπορούν και κάνουν μαθηματικά. Εντάξει, περιορισμένα μαθηματικά, αλλά μπορούν να μετρήσουν μέχρι το 3. Και έχω και ένα ωραίο παραδειγματάκι. Αν πάρεις 3 λιχουδιές στο χέρι σου και τις δει το μπάτζι ότι παίρνεις 3 λιχουδιές και του προσφέρεις μόνο 2, θα ξέρει ότι κάτι πάει στραβά. Και θα σκέφτεται ότι και είσαι και λίγο, κάνεις μια ελαφριά κακιούλα. Και αυτά ήταν τα 20 πιο ωραία facts σχετικά με τα μπάτζι που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας στο σημερινό το βίντεο. Το οποίο νομίζω εδώ πέρα είναι μια κατάλληλη στιγμή για να έρθει στο τέλος του. Οπότε, μέχρι το επόμενο βίντεο, αφήστε μου comments να δούμε ποιο θέλετε να είναι το 4ο ζωντανό για το οποίο θα μιλήσουμε. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια, προσοχή στον κορονοϊό και τα λέμε!